Είναι αλήθεια, θα το λέει ο Λουκάς. Είναι αλήθεια, θα το λέει ο Λουκάς. Στην πλατεία χωρίς να κρεμάτωσε. Ναι. Φέρε την αστυνομία να δω, να δει. Ναι, δεν θα κάνει να το βοηθήσει. Αχάτε στο γιατρικό. Και να είναι βάζε κρεμαμένο, αν και θα του νικήσει στον τόπλα. Διατρέ, το κακό δεν πήγες με διατρέ. Δεν μου αρέσει και εσύ, ρε. Αχ, διατρέ, δεν έχεις με για φάρμακο. Αλικότηρη να δείχνω τον άκρο. Δεν γίνεται καλά. Άμα το αλικότηρη συμπουλά νερό και ο άχαρον ο παρέταση έπινε όλη την ώρα νερό και σου και πότε να πάει προς νερό. Έσπασε την κοιλία το άχαρο. Έμορφα, ησύχασε να. Το ησύχασε. Με έπαινε να άδεσαι και τελικά το λέγωσε. Αυτό λέγω, ησύχασε εκείνος, ησύχασες και εσύ άσαμε. Διατρέ, τι κάνετε τέτοια νοσηλευτία και πέθανε ο άντρας. Περιπές με και ναι. Γιατί εγώ έτσι θα έπαινε τον εξάζω. Θα μαθαίνω όλοι στο χωρίο. Δώσε το γιατρό σου. Αν τα εξέτει, θα μαθαίνω. Θα κουίσω σε όλο το χώρο. Άτε τα καλά και τα Έσταγωσε. Άτε δεν θα πάτε. Δεν θα πάτε και σε εγώ που δεν το πω. Θα πάτε και εγώ το γιατρικό. Αχ, με χαιρτάισε. Την ημερή το παθεσέους νευρίκους. Μόνο το ορμήναρο. Για πέρα, πού είναι ο γιατρός της ανέστηλας. Και εσύ τι έπαθες και ρούξες αράγματα. Μας ο γιατρός άντρας είμαι. Άντρας είσαι. Άι να αγίεσαι μαυράχαρο. Κινάει για πολλά. Ετοιμάτες να κρεμάνουμε τον αγάπη. Κάτι και μάντας είναι και τα κρεμάνα. Δεν πήγε. Το πρώτο, βοήθησε να στείλει τη δεκατέρα τα φέτη. Και το δεύτερο, τούρεσε με την τσακελίνια. Δεν βρήκα τη δουλειά. Το σκατό πέθανε. Ναι, αληθινά το κρεμάνισε. Όπως το είσαι και ζερούσε. Καλά έκρουσα τόσο πότε πρέπει να κρεμάνισε. Τώρα φτάμε. Κάναν και όλο τον άτσε φτάμε. Και τα ξύλα βρέπα και πρόφτασες να φαψούλια. Απέτρηση μου κόζεται τότε θα εγώ η άχαρος. Ωραία, μου φτάσανε και φτάνουν και δεν ράζει κάτι. Άντε δεν μαχάτε. Όχι, αυτά θα κάθομαι σημάς. Να δείχω σε καΐρε. Και κοιτάω φίλος για τρεγούσου να μην εκτός κρεμασμένο. Ο Θεμέν, έρθε ο αστυνόμων και θα καρακόψει στη φυλακή. Προδότε! Αφέντη γίνεται να τρώω μερικά στουρακές κι άλλο για να μην μπαίνω στη φυλακή. Είναι. Το λέει ο δικαστής. Έγινε. Τι έσαι το στέλνο πριν. Πού είναι ο Ευλογία. Τώρα και ευλογία. Στάρε μου θα δει το παιδί. Τώρα να έφερε το παιδί. Η Λεμονίτσα και εγώ ενούνταμε πως και τον ορθό να κλέφουμε και να παντρεύουμε κρυφά σε σένα. Ας σου έρθαν τώρα λέω στα πράγματα. Τι έκανα λέω στα πράγματα. Όσα λέω. Πόσα λέω έρθανε τα πράγματα. Απράνουν, όταν σε έφευγα μα παδάει η Λεμονίτσα και εγώ, εδεύαμε στην πλατεία την κορή. Η δημοτακυδρόμο και λέει με, λέει Ανδρέ, έχει ένα γράμμα σε ένα συμβολιογραφικό γραφείο. Συμβολιογραφικό γραφείο, για αυτό το συμβολιογραφικό. Για πέμε τώρα αυτό το γραφείο. Πέρα το γράμμα, ένιξα το, εδέβασα το δυνατά να ακούει και η Λεμονίτσα πάνω. Και απαντά το έγραφε το γράμμα, να λίγο κι άλλο θα ελιγούμνες και θα ερούς να με κάνει. Ελιγούσε και θα ερούς. Ας ερούς με κάνει! Και πήγαινε εδώ και σκόθετε, ναι. Ας πούμε πέρα με έναν ανάσμα, ελούζαμε πως έβγαλε ορθόν, να γλώσουμε σοπής, να λέγουμε να δεις μας την ευσύς και να εξέτς πως η θεγατέρα θα ζει απέσα πλούτη. Απέσα πλούτη θα ζει άξονε. Το πλούτη βέβαια, τόσο αν είναι πλούσιος. Εγώ θα πουλοσύνησκα στα στράτα στη Γιάννητσάπου. Τώρα, για πέντε με τώρα τα πράγματα στείλαν την πουλοσύνησκα. Ο θείο Μοστάθιο. Επέθανε. Επέθανε πολλά, δηλαδή επέθανε. Ποιος είναι ο Στάθιο. Ο Στάθιο, ο Φίντον. Ο Φίντον, ο Στάθιο, ο Φίντον. Ποιος είναι ο Στάθιο. Ποιος είναι ο Στάθιο. Ποιος είναι ο Στάθιο. Ο θείο μου το είσαι του Παράν. Αυτός που είσαι την Παράν στα... Και φέκεν όλη την περιουσία είναι τα πάνη. Όλα, με τι τα πάνη και παράδοση όλα, Δεν μας τον το γράμμα. Το κουλωμένο γράμμα δεν μας Συμβολιογραφικό γραφείο Συμπάρετου Νομικίδη. Αξιότιμε κύριε Λέανδρε Νικολαίδη, λαμβάνω την τιμή να σας αναφέρω ότι ο θείος σας Ευστάθιος Φίντος απέθανε και αφήνει όλη την περιουσία του. Ναι, έλα. Ακίνητα και πολλά μετρητά σε εσάς το μόνο κληρονόμο. Ναι. Παρακαλώ
Παρακαλώ περάστε από το γραφείο μου στη διεύθυνση Χαπαρίδων 8 για τα περαιτέρω. Έλα, με φτάσα έτσι, έλα. Να βρεθούν ακόμα και πού πάτησε. Εγώ είμαι εδώ με φτάσα. Και είναι ψήφατα δίγωσα πουλόπαυρε. Κάματα 7 και μόνη διατρική.